μας καλέσανε. Νομίζω ότι ήταν δουλειά μιλάρι. Βγήκε κάτι βρωμά εδώ και δεν είναι το πτώμα. Ήρθες. Είδα πως το κάνανε. Τον είδαμε την άλλη φορά. Έβγαλες κανένα πόρισμα? Έλα εδώ να σου δείξω. Η Ιταλική μαφία δεν έκανε. Ήμουν σίγουρος. Πριν ένα μήνα ήρθανε. Ο αρχηγός, το πρωτοπαλίκαρο, ο Τόνι, μαζεύει τα φράγκα από στην πιζάρικα της πράκτορας. Καλό κάθηκα και το ξέρω καλά αυτόν. Και ο αδερφός του. Από την ίδια μητέρα και άλλο πατέρα. Σπάω το κεφάλι μου, ολόκληρη Ιταλική μαφία, αδερφένακα, γιατί βγάλανε αυτόν εδώ. Αυτός εδώ ήταν φίλος παλιά με αυτόν εδώ. Ναι. Αλλά για ποιο λόγο έχει βγει δεν μπορώ να καταλάβουμε τίποτα. Και η φαμίλια. Αυτοί όπου να είναι, σε κανένα να καταφτάνουν για αυτοί. Δεν μπορώ να καταλάβω όμως αυτόν εδώ γιατί το φάγανε. Αλλά μην νομίζεις ότι το σκοτώσαν οι Ιταλοί, αδερφένακα. Και τι πιστεύεις? Πολλά παίζει. Ξέρω πως δούλευε και για μια άλλη μαφία. Διπλό ταμπλό δηλαδή, Ναι. Τα νάλια. Κοίτα κάτι καλό παιδά. Ισπανία, Τα είδα. Αλβανία, Ρωσία, Κωνσταντινούπολη. Και όλες οι δουλειές ήταν τριγύρω εδώ πέρα. Έχουν δικτυωθεί παντού, Ναι. Και αυτός ήταν ο συνδετικός σου κρίκος. Κανόνισε να βρούμε τον Ιταλό, αδερφένακα. Ξέρω που συχνάζει. Θα πάμε στο ειδικό του μέρος. Ξέρω. Στο καφενείο Παλάδιο συχνάζει. Θα πάμε μαζί. Εκεί. Να δούμε τι θα γίνει, τι θα μας πει, να προσπαθήσουμε να τον ψαρώσουμε τον Ιταλό. Ναι. Ξεκινάει Πολύ. άσχημη ιστορία. Οκ, αρχηγέ. Λοιπόν, φύγε και θα τα πούμε. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Πάμε να ετοιμαστώ.
Καλησπέρα. Καλώς τα παιδιά. Καλησπέρα. Τι θα πάρε? Βάλε μου ένα ουίσκι. Ένα ουίσκι. Ένα καπουτσίνο. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ακούω. Εδώ συχνάζει ο Λάρη. Ποιος Λάρη? Έλα που δεν ξέρεις ποιος είναι ο Λάρη. Δεν ξέρω κανένα Λάρη. Είσαι σίγουρος? Βέβαια. Σίγουρα το ξέρεις. Για σκέψου λίγο καλύτερα. Πες το καλά. Άκου να σου πω. Θα μας πεις ότι είμαστε μια αστυνομία. Το κατάλαβες? Κατάλαβα παιδιά. Πάρτε ένα τηλέφωνο. Τι πες του δίθεν. Σε μία ώρα να είναι εδώ. Τι, λιγότερο από μια ώρα. Τι μια ώρα. Έγινε παιδιά. 10 λεπτά. Αυτό λέω εδώ. Έγινε. Εντάξει. Καλά. Τρέχει. Λίγα παιδιά. Καλά να σου πω. Έχουν έρθει δύο τυπάδες. Πρέπει να είναι μπάτσι. Και ρωτάνε για το Λάρη. Σου είπα ότι είναι μπάτσι. Πρέπει να είναι ρε φίλε, γιατί κάθονται και ρωτάνε όλη την ώρα πολύ γι' αυτό. Πού? Εδώ πίσω είναι. Τους είπες κάτι. Όχι. Τους είπα δεν είναι εδώ. Πήγαινε πίσω και έσωσε εμένα. Εντάξει. Δεν μίλησες. Όχι, όχι. Σας ακούω. Το πήρες τηλέφωνο? Θα έρθει. Για ποιο μιλάμε? Για ποιο μιλάμε δεν έκανε? Κάνεις δεν ξέρεις? Και το Λάρη. Δεν να κάνω να να μας. Πρέπει να σου πω. Θέλω να μου φέρεις τώρα τον Λάρη. Άκου να σου πω, εδώ παίζει με τους δικούς μου κανόνες και αν θες να πάμε καλά, Δεν υπάρχουν κανόνες. να πηγαίνεις με τους δικούς μου. Υπάρχει τελείως. Αν θες να δεις το Λάρη, Πού να ξύνω τώρα. προσέχεις με ποιους κανάς. Εγώ με τους δικούς μου. Θέλω να σου πω κάτι εκεί. Πήγαινε τώρα στον Λάρη. Θα κάνω λίμπαρη μέσα. Αλλά δεν ξεπιείς το σαγάρι σου πρώτα, δεν θα βρούμε αυτά τα κάθε στρίνα. Μην ξεχνάς που βρίσκεσαι. Είσαι πολύ καλά που μου. Σε περιμένει το Λάρη. Πρόσεχε όμως. Γιατί με τέτοιο ύφος δεν θα πεις. Καλά τώρα. Πάμε, δεν να κάνω. Έχω έξω δύο δολώματα. Ήρθανε. Ο ένας δεν το ξέρω πώς είναι. Εντάξει. Σου μέσα. Αφήστε μαγείς. Τι καλό σας φέρνει εδώ? Ήρθαμε για ένα πρόσωπο που σε ξέρει και τον ξέρεις καλά. Αυτόν τον ξέρεις. Τζόνι ο Τογκογλύφος. Σου πρόσθεγε πολλά εκατομμύρια ευρώ. Λες δεν είναι? Και τι πάει να πει. Κοίτα πώς το βρήκαμε προχτές. Μάθαμε ότι τα δικά σου τα τσακάλια τον πλησιάσανε. Τώρα δεν ξέρω αν το κάνατε εσείς. Άκου να σου πω. Θα ήσασταν τελείως ανόητοι να το σκοτώνατε, γιατί θα κάνατε τα εκατομμύρια. Δεν σκοτώνω ποτέ πριν στη γνώμη μου. Άμα θέλω, σε βάζω φυλακή, Λάρη. Γι' αυτό το λόγο. Αυτό θα το δούμε. Λάρη, κομμένα τα ψέματα. Ξέρουμε πολύ καλά και οι δυο μας ότι το έχεις κάνει εσύ. Χωρίς στοιχεία δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, Μητρέ. Άκου, τα στοιχεία είναι αυτά εδώ.
Κουλάρι, να τελειώνουμε. Γιατί έχει κρατήσει πολύ αυτό το... Και συνεργάζεσαι μαζί μου. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Σε βάλω φυλακή για αυτόν τον λόγο. Πολύ συνεργάζομαι. Ποτέ και με κανέναν. Πολλοί τα έχουν πει αυτά. Και τελευταία στιγμή τα βρίσκουμε όλοι. Οι εγκληματίες το ίδιο είναι. Αυτό θα το δούμε. Οκ. Οκ. Πάμε να θυμώ, Άκου. Αυτά. Κράτα τα για δώρο. Καλή τύχη. Αφεντικό τι έγινε? Δεν το φάγατε ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε, αυτό δεν είναι δικό μας ρε. Και ποιος τον έφαγε. Δεν δουλεύουμε έτσι εμείς. Εμείς τον χτυπήσαμε και τον αφήσαμε κάτω εμόφερτο και φύγαμε. Ούτε μαχαίρια είχαμε ούτε τίποτα μαζί Εγώ μας. σας είπα να το στείλετε στο νοσοκομείο. Δεν είμαστε μόνοι μας. Σκέψου και τους άλλους. Ελπίζω να μην είναι αυτός.